Η Μόνικα Μπελούτσι, αστραφτερή και πανέμορφη στα 57 της χρόνια, έφτασε στην Αθήνα για να ζωντανέψει στη σκηνή του Ηρωδείου το θρύλο της Μαρίας Κάλλας. Μέσα από κείμενα και επιστολές της αξεπέραστης ντίβας της όπερας που φωτίζουν πολλές κρυφές και άγνωστες πτυχές της ζωής της. Many people said that Maria Callas had a tragic life, and maybe we should say that she led a brave life because she had the courage to follow her heart. Η πολυαναμενόμενη παράσταση Μαρία Κάλλας, Επιστολές και αναμνήσεις, με τη διάσημη Ιταλίδα σταρ, θα φιλοξενηθεί στο Ηρώδειο από την προσεχή Τρίτη έως τις 23 Σεπτεμβρίου. What really moved me in this project is the Maria Callas' duality between the divina, the diva, the donna's immense talent, and in the other hand, a woman with a simple heart. Με το έργο Μαρία Κάλλας, Επιστολές και αναμνήσεις, που βασίζεται στο ομώνυμο βιβλίο του Tom Wolfe, ο οποίος υπογράφει και τη σκηνοθεσία της παράστασης, η Μόνικα Μπελούτσι πραγματοποιεί τον ντεμπούτο της στο θέατρο. I took a risk, yes, but you know, when you like something, you can say no. Τις αθηναϊκές εμφανίσεις της Μόνικας Μπελούτσι θα συνοδεύσει το αυθεντικό πιάνο της Μαρίας Κάλλας, δώρο του Αριστοτέλη Ωνάση, το οποίο υπήρχε στη Θαλαμιγό Χριστίνα για να μελετά όταν ταξίδευαν, ενώ θα την πλαισιώνει η Ορχήστρα των Φίλων της Μουσικής Καμεράτα υπό τη διεύθυνση του Γιώργου Πέτρου. She's such a modern figure and she's so inspiring even today because she really tried to fight for her freedom.